Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Το ξέρω, έχω να ανεβάσω πολύ καιρό βίντεο. Από ό,τι βλέπετε έχω να ανεβάσω από εδώ και 10 μέρες. Ωραία. Σήμερα θα κάνουμε ένα ενδιαφέρον βίντεο. Τι βίντεο? Είχα δει το short του Jimby Arcade, άμα το λέω σωστά. Jimby Arcade. Το έβγαλε. Λογικά ναι. Ωραία. Short είναι. Πού είναι? Ο νούμερο 1 μάγος στην... Έχω τρελή ανακοίνωση. Ο νούμερο... Έχω τρελή ανακοινωσάρα. Όποιος από εδώ και πέρα κάνει βίντεο με κάποιον τρόπο να έχει εμένα μέσα, δεν ξέρω, σκεφτείτε εσείς, είτε να πείτε κάτι, ξέρω εγώ, γνώμη, είτε οτιδήποτε και να με κάνετε tag στον τίτλο, περιγραφή, πείτε το όπως θέλετε, θα το κάνω repost σε Instagram story ή θα το κάνω short ή... Άμα το ανεβάζω short, ανεβαίνει και στο TikTok και σε όλα αυτά. Οπότε ανεβάστε, κάντε με tag και θα τα δείχνω σε δικά μου βίντεο. Χωρίς να σας ενδιαφέρει καν. Αλλά κάποιοι πιστεύω θα το κάνετε. Οπότε κάντε το και θα τα ανεβάζω. Ορίστε. Αυτό εννοούσα και θέλω να μιλήσουμε για αυτό το παιδί. Όπως βλέπετε, νέο βίντεο κάθε Δευτέρα στις 3 η ώρα. Ωραία. Η συμμετοχή που έχει βάλει είναι 3 ευρώ το μήνα. Ωραία. Αυτό που θα κερδίσεις σημαίνει πρόσβαση σε νέα βίντεο. Δηλαδή θα έχεις πρόσβαση σε κάποια και άλλα βίντεο. Σε σχόλια θα σου απαντάει. Θα ευχαριστεί τα μέλη, δηλαδή άμα εγώ θα πάω να τα βάλω θα με ευχαριστήσει. Σήματα αφοσίωσες δίπλα στο όνομά σας σε σχόλια και στη ζωντανή συζήτηση. Εδώ σου δείχνει τα αστέρια και όταν θα γράφεις κάποιο σχόλιο θα διάλεξεις ένα αστέρι λογικά και ό,τι σου βγάλει θα το έχει δίπλα από το όνομά σου. Προσαρμοσμένο emoji για χρήση στα σχόλια και τη ζωντανή συζήτηση. Δεν κατάλαβα. Ναι. Πρωτού συνεχίσουμε, θέλω να με κάνετε ένα subscribe για να με βοηθήσετε και να με στηρίξετε. Όπως βλέπετε έχουμε 11 εγγεγραμμένους που τους ευχαριστώ εξίσου πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και άμα μπορείτε σας παρακαλώ δείτε όλο αυτό το βίντεο, κάντε μία εγγραφή, πατήστε και το like. Έχουμε στόχο 5 likes, ναι πολύ καλά είναι τα 5 likes. Και άμα θα φτάσουμε μετά από αυτό το βίντεο στους 15 εγγεγραμμένους, σκάει κι άλλο δυνατό. Όσο μπορώ ρε φίλε, καλή δουλειά, οκ. Ναι, αυτά. Και πάμε να συνεχίσουμε. Ήθελα να πω για τον Jimby Arcade. Δεν λέω τα βίντεο του είναι ενδιαφέρον. Δεν λέω. Βέβαια δεν έχει πολλά βίντεο. Έχει. Έχει, ναι. Νομίζω ότι δεν είχε πολλά βίντεο, αλλά... Sorry Jimby Arcade. Αλλά φέτος έχω δει πρώτη φορά. Στα playlist
έχει GBRK live stream 65 βίντεο τέτοια στην κοινότητα πριν τις ημέρες, επειδή είχε κάνει αυτό το βίντεο πρεμιέρα και το ανακοίνωσε τέλος πάντων. Με αυτά δεν τελειώσαμε. Η γνώμη μου για τον GBRK ότι για 1500 βίντεο και έχει 37,6 χιλιάδες εγγεγραμμένους είναι πολύ καλά. Επειδή όπως βλέπετε, έλα ρε, που είσαι? πριν λίγο, ακούς, ρε? Θα πεθάνω. να χαμηλώσω λίγο. Τι θα γίνει, θα μου απαντήσεις? Πριν 18 λεπτά είχε ανεβάσει ένα βίντεο και μετά πριν μία ώρα, δηλαδή σχεδόν μία ώρα ανεβάζει και ένα βιντεάκι. Δηλαδή γι' αυτό μπορεί σε μία εβδομάδα να έχει 100 βίντεο. Ωραία. Δεν λέω ότι τα κάνει χάλια, ίσα που τα λατρεύω. Και δεν είναι για το short, αλλά όντως συγγνώμη παιδιά, αλλά όντως μου αρέσουν. Άμα τι ήθελα να πω ρε ναι, αυτό ήθελα να πω. Επίσης, σχέση, δηλαδή αυτό το βίντεο έχει 8,2 χιλιάδες προβολές. Μια διαφήμιση που μας θυμίζει ότι ξεκινάει το σχολείο. Πριν 6 ώρες δηλαδή. Που είναι πολύ καλό ποσοστό. Ωραία. Δεν είναι από τα χάλια του ρε φίλε. Και έχει συνολικά 17.760.092 προβολές. Μιλάμε για ένα πολύ ακραίο ποσοστό προβολών. Είναι Έλληνας φυσικά. Με αυτά. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλά τα βίντεο του και η ποιότητά του. Δούμε εδώ όμως θα μπούμε. Άντε τις... συγγνώμη. Λίγο πώς παιδιά. Ωραία παιδιά, επιστρέφαμε μετά από μια ώρα. Δηλαδή εδώ είναι μια χαρά το βίντεο, ωραία. Η ποιότητα του είναι μια χαρά. Και μ' αρέσει, ωραία. Αυτό ήθελα να πω. Δεν είμαι από τους τύπους κάντε έγραφη και σας σπαμάρω. Απλά είμαι ένα παιδί νεαρό που κάνω βίντεο επειδή μου αρέσει. Σκάσε τα BBB. Συγγνώμη παιδιά. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο. Πάντως γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι να κάνω και όταν θα φτάσουμε εγγραφές θα κάνω ένα Q&A που θα δείξω και το πρόσωπό μου. Και αυτά. Άμα σας άρεσε το βίντεο σκάσε μια εγγραφή και ένα like και είπαμε άμα θα φτάσουμε 5 likes θα σκάσει και σήμερα άμα θα το φτάσουμε αύριο το πρωί ή το μεσημέρι δεν ξέρω ή το απόγευμα ή την μεθαπόμενη, αλλά θα ανεβάζω βίντεο, θα ανεβάζω. Με αυτά και τα λέμε.